Κοιτάξτε, δεν είναι δυνατόν να ερχόμαστε και να λέμε δεν στηρίζει ο Πρωθυπουργός τη συμφωνία, δεν στηρίζουν οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ τη συμφωνία. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι δεν τη στηρίζει τη συμφωνία. Δεν την πιστεύει. Δεν την πιστεύει τη συμφωνία. Λοιπόν, εμείς όμως θα κάνουμε τα πάντα και δεσμευόμαστε για να πετύχει η συμφωνία. Να σας πω κάτι, έχει θετικά σημεία μέσα. Την πιστεύετε. Κύριε Σεβαστάκη, εάν όλοι μαζί μπορέσουμε να προχωρήσουμε στα 7 σημεία αυτά που σας λέω εδώ πέρα, να πάμε με σταθερότητα και στηρίξουμε τη συμφωνία, θα πετύχουμε. Αυτό είναι το μόνο δεδομένο. Θα κάνουμε τα πάντα για να βελτιώσουμε επίσης τη συμφωνία αυτή. Άρα δεν την πιστεύουμε. Ωραία. Αλλά μην μου λέτε για τους συντρόφους σας, μην μου λέτε για την εσωκομματική δημοκρατία του ΣΥΡΙΖΑ, η οποία ποσός αφορά τον άνθρωπο εκεί έξω. Έτσι λειτουργεί το πολιτικό σύστημα πάντως, μέχρι τώρα. Όχι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δεν έχετε καταλάβει που βρίσκεται η χώρα. Δεν έχετε καταλάβει. Επίσης, ως προς το επιχείρημα, μας δανείζουν για να τους ξεπληρώσουμε. Γι' αυτό το κάνουμε. Δεν σας διάκοψα, κύριε Σεβαστάκη. Για τα 7 δις που είπατε τώρα, που πληρώσαμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, είναι εγκληματικά ανεύθυνος όποιος δεν κατάλαβε τι έγινε το βράδυ της 30ης Ιουνίου. Όποιος δεν κατάλαβε τι σήμαινε το ότι δεν πληρώσαμε τη δόση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Είναι εγκληματικά ανεύθυνος. Και φυσικά έπρεπε να την πληρώσουμε. Πρέπει να κλείσουμε.